Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτήν εδώ την υπέροχη παραδοσιακή φανουρόπιτα με συνταγή της μητέρας μου, της κυρίας Ευαγγελίας, που την φτιάχνει χρόνια και είναι πραγματικά δοκιμασμένη και φανταστική. Εγώ έχω φτιάξει τη μισή δόση και τα υλικά που θα ακούσετε λοιπόν κατά τη διάρκεια αναπαραγωγής του βίντεο είναι τα υλικά για τη μισή δόση, γιατί σκέφτηκα ότι μπορεί να θέλετε να φτιάξετε μία μικρή δόση για να τη δοκιμάσετε. Αφού λοιπόν τη δοκιμάσετε και καταλάβετε ότι είναι πραγματικά μία πολύ νόστιμη φανουρόπιτα που δεν τρίβεται ιδιαίτερα, είμαι σίγουρος ότι θα θελήσετε να φτιάξετε ολόκληρη τη δόση, και για το σκοπό αυτό τη δοσολογία για ολόκληρη τη δόση θα την έχω γραμμένη στην περιγραφή του βίντεο. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Πριν ξεκινήσω την διαδικασία θα σας πω συγκεντρωμένα όλα τα υλικά για τη μισή δόση, ενώ στην περιγραφή του βίντεο θα έχω τα υλικά για ολόκληρη τη δόση. Θα χρειαστούμε λοιπόν 380 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκαλιού. Είναι 1 και 1/4 κούπες. Ξύσμα από 2 μεγάλα ακέρωτα πορτοκάλια. 80 γραμμάρια καρύδι. 80 γραμμάρια σταφίδες, ξανθές ή μαύρες ή συνδυασμό, όπως θα χρησιμοποιήσουμε και εμείς. 60 γραμμάρια κονιάκ. Ένα φακελάκι 20 γραμμάρια baking powder, 15 γραμμάρια μαγειρική σόμπα, είναι 2 κουταλάκια του γλυκού. Θα χρειαστούμε κανέλα, 1 κουταλάκι του γλυκού, προαιρετικά μοσχοκάριδο μισό κουταλάκι του γλυκού, γαρίφαλο τριμμένο 1 κουταλάκι του γλυκού. 380 γραμμάρια ζάχαρη, είναι 1 και 1/4 της κούπας. 1 βανιλίνη, 500 γραμμάρια κοσκινισμένο αλεύρι για όλες τις χρήσεις καλής ποιότητος. 180 γραμμάρια ηλιέλαιο, είναι 3/4 της κούπας. Συνεπώς, ανακεφαλαιώνοντας, 380 γραμμάρια χυμός πορτοκαλιού, ξύσμα από 2 μεγάλα πορτοκάλια, 80 γραμμάρια καρύδι, 80 γραμμάρια σταφίδες, 60 γραμμάρια κονιάκ, 180 γραμμάρια ηλιέλαιο, 380 γραμμάρια ζάχαρη, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 1 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο, μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο, 1 βανίλια, 500 γραμμάρια αλεύρι καλής ποιότητος για όλες τις χρήσεις, 15 γραμμάρια σόδα, 20 γραμμάρια baking powder. Και πάμε να ξεκινήσουμε την διαδικασία. Πριν ξεκινήσουμε θα αδειάσουμε το κονιάκ μέσα στις σταφίδες και θα το αφήσουμε στην άκρη. Ξεκινάμε λοιπόν με 180 γραμμάρια ηλιέλαιο, 3/4 της κούπας. 380 γραμμάρια ζάχαρη, 1 και 1/4 της κούπας. 1 κουταλάκι του γλυκού τριμμένο γαρίφαλο, μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, και μια και είμαστε στα αρωματικά ας βάλουμε και το 1 καψάκι βανίλιας. Νομίζω δεν το ανέφερα στα υλικά. Και ανακατεύουμε. Προσθέτουμε 380 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκαλιού. Είναι 1 και 1/4 της κούπας. Το ξύσμα πορτοκαλιού είναι ξύσμα από 2 μεγάλα ακέρωτα και καλά πλημμένα πορτοκάλια. Θα προσθέσουμε τώρα τις 2 γκωτικές μας ύλες
20 γραμμάρια baking powder και 15 γραμμάρια μαγειρική σόδα. Ανακατεύοντας το μείγμα θα αφρίσει, μην ανησυχήσετε, είναι απόλυτα φυσιολογικό. Πρόκειται για μια αντίδραση που κάνει η μαγειρική σόδα με τα οργανικά οξέα του πορτοκαλιού. Το βλέπετε ότι το μείγμα έχει αφρίσει. Και τώρα θα προσθέσουμε το αλεύρι κοσκινισμένο, θυμίζω 500 γραμμάρια αλεύρι. Ανακατεύουμε να απορροφηθεί το αλεύρι και θα προσθέσουμε φυσικά και το υπόλοιπο. Να σας πω ότι ανάλογα με το είδος του άλευρου που θα χρησιμοποιήσετε, κάποια είναι περισσότερο, κάποια λιγότερο υδρόφυλλα, και ανάλογα με την ακρίβεια με την οποία έχετε μετρήσει τα υγρά στοιχεία, μπορεί αλεύρι να χρειαστείτε λίγο λιγότερο ή λίγο περισσότερο. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, εντυπώσεις και απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού μας από τον αλγόριθμο του YouTube. Και θα προσθέσουμε τις σταφίδες τις οποίες έχουμε μουλιάσει μέσα στο κονιάκ. Θυμίζω 60 γραμμάρια κονιάκ, 80 γραμμάρια σταφίδες. Ένα ανακάτεμα. Και τέλος θα προσθέσουμε το καρύδι μας, 80 γραμμάρια χονδροσπασμένο καρύδι. Ανακατεύουμε και το μείγμα για τη φανουρόπιτά μας είναι έτοιμο. Σε ταψί διαμέτρου 28 εκατοστών βάλαμε λίγο ηλιέλαιο και με ένα πινέλο ή με ένα κομμάτι χαρτί απλώνουμε το ηλιέλαιο στον πάτο και τα τυχώματα του ταψιού μας. Θα στρώσουμε χαρτί ψησίματος στον πάτο του ταψιού μας και θα ντύσουμε τα τυχώματα. Εναλλακτικά μπορείτε προφανώς να λαδώσετε το ταψί και έπειτα να το αλευρώσετε. Απλά επειδή θα τη γυρίσουμε από την ανάποδη και μπορεί να μείνουν ίχνη από το αλεύρι και δεν θα είναι ωραίο, γι' αυτό το λόγο τα τελευταία χρόνια προσωπικά επιλέγω το χαρτί ψησίματος, το οποίο με την βοήθεια του λαδιού που βάλαμε κολλάει πάρα πολύ εύκολα. Μπορούμε να κόψουμε το χαρτί που εξέχει, αν και δεν είναι αναγκαίο. Λοιπόν, και το τελευταίο κομμάτι ωραία. Αν δεν κολλάει εύκολα, βρέκτε το με λίγο λάδι. Λίγο λαδάκι εδώ, βλέπετε. Ένα πέρασμα και αμέσως κολλάει. Θα αδειάσουμε το μείγμα της φανουρόπιτας μέσα στο ταψί μας. Σας συνιστώ ανεπιφύλακτα να κάνετε ολόκληρη τη δόση, δηλαδή τη διπλάσια από αυτή που κάνω εγώ, και σας υπόσχομαι ότι δεν θα πάει χαμένη. Θα φαγωθεί, είναι πάρα πολύ νόστιμη.
και δεν τρίβεται ιδιαίτερα. Γιατί ως γνωστόν ένα από τα προβλήματα που έχουμε στις φανουρόπιτες είναι ότι τρίβονται. Η φανουρόπιτά μας είναι έτοιμη για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φούρνος αντίσταση πάνω κάτω, για 1 ώρα. Η φανουρόπιτα θα είναι έτοιμη όταν, βυθίζοντας μία οβοδογλυφίδα ή ένα στεγνό μαχαίρι στο κέντρο της, αυτό βγαίνει καθαρό. Όταν η φανουρόπιτα ψηθεί, θα την βγάλουμε από το φούρνο, θα την αφήσουμε για 10 λεπτά και έπειτα θα την ξεφορμάρουμε σε μία πιατέλα γυρίζοντας από την ανάποδη. Θα σας τα δείξω. Και φυσικά στη συνέχεια μπορείτε να την διακοσμήσετε. Θα τα πούμε λοιπόν όταν η φανουρόπιτά μας είναι έτοιμη. Η φανουρόπιτά μας έχει ψηθεί, τη βγάλαμε από το φούρνο, την αφήσαμε να σταθεί περίπου 10 λεπτά και τώρα την αναποδογυρίσαμε μέσα σε ένα δίσκο. Θα την αφήσουμε να κρυώσει εντελώς και στη συνέχεια θα την διακοσμήσουμε. Η φανουρόπιτά μας έχει κρυώσει, οπότε είναι η ώρα για να την διακοσμήσουμε. Μπορείτε να πασπαλίσετε λίγη ζάχαρη άχνη. Μπορείτε να βάλετε ένα πλεκτό σεμεδάκι από πάνω και να πασπαλίσετε στη συνέχεια τη ζάχαρη άχνη και φυσικά θα απομακρύνετε με πολύ προσοχή το σεμεδάκι ώστε να σας μείνει το σχέδιο πάνω στην φανουρόπιτα. Επίσης μπορείτε σε μια κόλλα α4 ή σε μια λαδόκολλα να χαράξετε έναν σταυρό ή ό,τι άλλο θέλετε, να κόψετε εσωτερικά με το ψαλίδι και να φτιάξετε ένα δικό σας οδηγό για την διακόσμηση, ή τέλος μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποιο έτοιμο stencil που θα βρείτε στο εμπόριο. Εμείς λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε ένα stencil και θα πασπαλίσουμε με ζάχαρη άχνη. Ξεκινάμε από το γύρω. Όπως βλέπετε έχω στρώσει χαρτί κουζίνας για να μην λερώσω τα πάντα με τη ζάχαρη. Και τώρα πάνω στο stencil και έχουμε αυτή εδώ την εικόνα που βλέπετε. Θα καθαρίσουμε λίγο το δίσκο μας και με πολύ μεγάλη προσοχή θα πιάσουμε το stencil και θα το απομακρύνουμε. Και η φανουρόπιτά μας είναι έτοιμη. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Παραδοσιακή φανουρόπιτα με συνταγή της μητέρας μου, της κυρίας Ευαγγελίας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.